επισκέπτε σήμερα ο Γενικός Γραμματέας, ο κύριος Δέδης. Με τον κύριο Δέδη συζητήσαμε το θέμα του δρόμου Λεύκου Σπάρτης. Το γνωρίζετε όλοι ότι είναι ένας οδικός άξονας πολύ σημαντικός για τον νομό μας. Ξέρετε πάρα πολύ και το είπαμε στον κύριο Δέδη ότι όλη αυτή η καθυστέρηση μεγάλη έχει κοστίσει στον νομό τουριστικά. Και πραγματικά χαιρόμαστε και ελπίζουμε το χρονοδιάγραμμα το καινούριο, γιατί ξέρετε κάποτε είχα πει ότι στις 3 Μαρτίου θα γίνουν τα εγγένεια. Το χρονοδιάγραμμα το καινούριο, όπως αυτό εξάζεται από το Υπουργείο, έχει γίνει δήλωση γι' αυτό, θα ακούσουμε από τον κύριο Δέδη, να πραγματικά να μπορέσει να υλοποιηθεί και να ολοκληρωθεί το τόσο πολύ σημαντικό αναπτυξιακό έργο. Το ενδιαφέρον τόσο το δικό μου όσο του Περιφερειάρχη του κ. Τατούλη για αυτό το έργο και όλων ημών και του κ. Στρατηγάκου είναι δεδομένο. Μιλήσαμε επίσης για την πορεία των έργων του ΕΣΠΑ, γιατί γνωρίζετε όλοι ότι υπήρξε καθυστέρηση, επί 8 μήνες υπήρξε στάση πληρωμών και έχουμε πραγματικά καθυστερήσει στα έργα, αλλά εγγυόμαστε όλοι ότι τα έργα αυτά εγγυάται η Περιφέρεια, ό,τι μας αφορά, εγγυάται το Υπουργείο, ότι τα έργα αυτά θα ολοκληρωθούν. Κύριε Στρατηγάκο. Να καλωσορίσω και εγώ τον κύριο Γενικό, τον Γιώργο τον Δέδη, στη φιλόξενη Λαγωνία. Είναι γνωστός μας από παλιά. Όπως είπε και η κυρία Αντιπεριφερειάρχης, η υποδομή του μεγάλου έργου του αυτοκινητόδρομου Λεύκου Σπάρτη είναι ένα πολύ βασικό έργο για την περιφέρεια και για τη Λαγωνία. Αγγυλώσεις είτε με το Capital Control είτε κάποιες άλλες αγγυλώσεις που υπήρξαν δυστυχώς καθυστέρησαν το έργο που έπρεπε να είχε αξιοποιηθεί η τουριστική περίοδος και η περισσυνή, η οποία φαντάζομαι ότι τα έσοδα και για το κράτος αλλά και για την κοινωνία της Λαγωνίας θα ήταν πολλαπλάσια της μείωσης που οπωσδήποτε επετεύχθη με τη νέα διαπραγμάτευση που έκανε η νέα κυβέρνηση και καλά έκανε. Πιστεύουμε ότι αν είχε δοθεί το έργο από πέρυσι θα ήταν καλύτερα για την κοινωνία μας. Εν πάση περιπτώσει, τέλος καλά, όλα καλά. Εκείνο που θέλουμε εμείς να υπογραμμίσουμε τουλάχιστον να τηρηθεί το τωρινό χρονοδιάγραμμα που είναι ο Απρίλης του 2016, ώστε τουλάχιστον το Πάσχα και την επόμενη τουριστική σεζόν να επωφεληθεί ο Λάκωνας πολίτης και οι επισκέπτες του. Ευχαριστώ. Θυμάστε άλλωστε εδώ, είχαμε κάνει μια σύσκεψη, ήταν και όλοι και οι βουλευτές και εκπρόσωποι των Δήμων, την αγωνία μας για αυτό το έργο. Χαιρόμαστε πραγματικά που τον Απρίλιο θα αποδοθεί στους πολίτες. Όσο φίλοι. Να καλωσορίσω από τη μεριά του Δήμου Σπάρτης τον κύριο Γενικό στην πόλη της Σπάρτης και να ευχαριστήσω την κυρία Αντιπεριφερειάρχη για τη σύσκεψη που είχαμε σήμερα στα γραφεία της για ένα σημαντικό θέμα. Θα πω λίγο έτσι ιστορικά, περίπου πέρσι τον Απρίλη, με μια σύσκεψη που είχαμε κάνει στο γραφείο του Υπουργού του κυρίου Σταθάκη, βάζοντας όλοι οι θεσμικοί φορείς το ζήτημα του ΜΟΡΕΑ, υπήρχε τότε η δέσμευση ότι άμεσα μέσα από τη διαδικασία της διαπραγμάτευσης θα προωθεί στην κοινωνία. Αυτός ο δρόμος σταμάτησε να λειτουργεί και να εκτελείται από τον Νοέμβρη του 2014. Έχουμε μια διαδικασία πάυσης εργασιών περίπου στα 2 χρόνια. Μετά από τη συζήτηση που είχαμε με τον κύριο Γενικό και από ό,τι διαβάσαμε και από τις εξαγγελίες και στη Βουλή, ότι είναι το πρώτο κομμάτι δρόμου αυτού του δρόμου μεγάλου που θα δοθεί και θα μας τα πει και ο κύριος Γενικός, θα δοθεί και σύντομα και θα, ο πρώτος δρόμος θα δοθεί στην κυκλοφορία όλο αυτό το διάστημα το 16. Ευελπιστούμε να μην κάνουμε γένεια το Μάρτι, αλλά το Πάσχα θεωρώ ότι πρέπει να έχει δοθεί στην κυκλοφορία για τους δημότες της Λαγωνίας, τους πολίτες της Λαγωνίας, αλλά και για όλους τους επισκέπτες της Λαγωνίας για την αρκετή. Εδώ θα κρυφθούμε όλοι. Ταυτόχρονα όμως, επειδή βάλαμε και άλλα ζητήματα και τα έχουμε βάλει και πολλές φορές με υποκνήματα και στις προηγούμενες κυβερνήσεις και στην τωρινή κυβέρνηση, ότι αυτός ο δρόμος
θέλει και άλλες βελτιώσεις και στους παράδρομους, αλλά θέλει και δύο άλλες κόμβους που για μας είναι απαραίτητες στην περιοχή εδώ της περιοχής, στο Καστόρι και στον Άγιο Κωνσταντίνο. Θα παρακαλέσουμε τον κύριο Γενικό μέσα στη διαδικασία αυτής έτσι, της υλοποίησης του προγράμματος να γίνει και αυτή η κόμβη, η οποία είναι σημαντική και για την είσοδο και τη διευκόλυνση των κατοίκων της περιοχής του Βόρειου Ταγίωτου, αλλά ταυτόχρονα αυτή η κόμβη εξυπηρετούν και τους κατοίκους του Πάρωνα και την επικοινωνία πολύ καλύτερα στη Σπάρτη. Ταυτόχρονα συζητήσαμε και άλλα έργα από το πρόγραμμα των Συνοπερδίσεων που αφορά την μερικά έργα και συντήρηση των παλιών εθνικών δρόμων και θα είμαστε σε μια τακτική επικοινωνία με το Υπουργείο και τον κύριο Γενικό να δούμε τέτοιες λύσεις. Να τον ευχαριστήσουμε που ήρθε εδώ στη σύσκεψη. Θα ήθελα να καταφέρω να ευχαριστήσω το Στήριο της Περιφερειάς και της Περιφερειάς και της Περιφερειακής Ένωσης, την κυρία Τσινετέ και τον κύριο Στρατηγάκο και τον Δήμαρχο για τη φιλοξενία τους σήμερα που δεν ήταν λακωνική. Ήταν πιο λάρτζα, πιο λακωνικό και το οποίο μας ικανοποιεί γιατί ως άνθρωπος που προέρχομαι από το χώρο της αυτοδιοίκησης δείχνει ότι έχουμε ένα κοινά σημεία επικοινωνίας που αφορούν τα έργα και την αποτελεσματικότητά τους και βέβαια τα ωφελήματά τους στα αναπτυξιακά στις τοπικές κοινωνίες. Έχουμε πλέον ως δεδομένο ότι από τη Βουλή των Ελλήνων το χθες υπερψηφίστηκε η αναθεώρηση, η τροποποιημένη σύμβαση για το αυτοκινητόδρομο Μωρέα, που περιλαμβάνει δύο επιπλέον τμήματα κατασκευής, το κομμάτι Λεύκο Σπάρτη και την περιμετρική της Καλαμάτας. Το γεγονός μάλιστα ότι τα συγκεκριμένα άρθρα του νομοσχεδίου υπερψηφίστηκαν από πολύ περισσότερα κόμματα από αυτά της κυβερνητικής πλειοψηφίας, δηλαδή εκτός από το κόμμα του ΣΥΡΙΖΑ και των Εξαρτήτων Ελλήνων, υπερψήφισαν και το ΠΑΣΟΚ και η Νέα Δημοκρατία, ΠΑΣΟΚ Δημοκρατική Συμπαράταξη και η Νέα Δημοκρατία και το Ποτάμι, δείχνει ότι είναι κοινός τόπος, ότι το έργο αυτό θα πρέπει να ολοκληρωθεί άμεσα, ότι η σύμβαση την οποία διαπραγματευτήκαμε και φέραμε στη Βουλή προς ψήφιση εμπεριέχει θετικά στοιχεία και για το έργο και για το διευρωπαϊκό δίκτυο το οποίο είμαστε υποχρεωμένοι να ολοκληρώσουμε, αλλά φυσικά και τις τοπικές κοινωνίες, γιατί ο στόχος αυτών των αυτοκινητοδρόμων είναι τα αναπτυξιακά ωφελήματα να τα έχουν, να τα απολάβουν οι τοπικές και περιφερειακές κοινωνίες. Λίγα λόγια για το έργο. Όπως γνωρίζετε, η ολοκλήρωση του Μωρέα ήταν ένα ζητούμενο εδώ και πολλά χρόνια. Από το 2012 περίπου, όταν άρχισε να φαίνεται ότι δεν υπάρχουν πλέον δυνατότητες χρηματοδότησης αυτού του έργου από τις τράπεζες και ειδικά από την Ευρωπαϊκή Τράπεζα εξαιτίας της πτώσης του κυκλοφοριακού του φόρτου. Παρ' όλα αυτά, από τότε που άρχισαν να εμφανίζονται τα προβλήματα, δηλαδή από το 2012-2013, δεν υπήρξαν αποτελεσματικές παρεμβάσεις από τις τότε κυβερνήσεις που να οδηγήσουν στη λύση του προβλήματος. Εμείς αναλάβαμε να διαπραγματευτούμε με τους παραχωρησιούχους και με τον κατασκευαστή στη λογική της ολοκλήρωσης του δρόμου από τον Ιούλιο το φετινό, από τον Ιούλιο του 2015, όταν και υπήρξε η οριστική έγκριση από το ελεκτικό συνέδριο της σύμβασης, την οποία φέραμε στην Βουλή προς κύρωση και προς ψήφιση. Παρ' όλα αυτά δεν μείναμε σε αυτό. Δεν μείναμε μόνο στη σύμβαση όπως είχε εγκριθεί από το ελεκτικό συνέδριο. Πρώτον, διαπραγματευτήκαμε τις αποζημιώσεις των παραχωρησιούχων και του κατασκευαστή, ώστε πλέον να έχουμε μια πολύ εποφελέστερη για το ελληνικό δημόσιο συμφωνία. Και δεύτερον, διαπραγματευτήκαμε τους ίδιους χωρίς ταυτόχρονα, ώστε να υπάρξουν για τους πολίτες που θα μετακινούνται μέσα από αυτόν τον αυτοκινητόδρομο ωφελήματα και μέτρα οικονομικής ανακούφισης. Έχουμε λοιπόν μια κατάσταση η οποία λέει ότι ο πρώτος αυτοκινητόδρομος παραχώρησης στη χώρα μας, που είναι αυτός του Μωρέα, θα ολοκληρωθεί μέσα στο 2016 και θα είναι ο πρώτος αυτοκινητόδρομος στον οποίο θα εφαρμοστεί το αναλογικό σύστημα διοδίων μετά από κάποιο μικρό χρονικό διάστημα, αλλά ταυτόχρονα και ο πρώτος αυτοκινητόδρομος στον οποίο θα υπάρξουν μέτρα κοινωνικής ανακούφισης και οικονομικής ανακούφισης των συμπολιτών μας που κινούνται σε αυτόν. Καταρχήν για τη σήμανση. Είχαν γίνει διάφορα σενάρια προσέγγισης παλαιότερα από το 2012 και το 2013 των αποζημιώσεων που θα έπρεπε να καταβάλει το ελληνικό δημόσιο στον κατασκευαστή και τον παραχωρησιούχο. Αποζημιώσεις που νόμιμα δικαιούνται με βάση τη Διεθνή Σύμβαση Παραχώρησης η οποία υπάρχει για το Μωρέα και με βάση και τις χρονικές καθυστερήσεις που υπήρξαν στην υλοποίηση του έργου.
Η τελευταία από αυτές, η τελευταία από αυτά τα σενάρια προσέγγισης, το 2013, προσέγγιζε ως αποζημιώσεις για τον κατασκευαστή και τον παραχωρησιούχο το ένα νούμερο που της τάξης 185 εκατομμυρίων ευρώ. Εμείς, σε αυτή τη συμφωνία που υπερψηφίστηκε από τη Βουλή και όπως προκύπτει από τη συμφωνία με τον κατασκευαστή και τον παραχωρησιούχο, το 185 το μειώσαμε στα 114 εκατομμύρια, κάτι το οποίο αν αφαιρέσουμε τις επιδοτήσεις λειτουργίας που και στη μία και στην άλλη περίπτωση υπολογίζουν ξεχωριστά, το μειώσαμε στα 79 εκατομμύρια, το οποίο σημαίνει ότι σε σχέση με τα αρχικά σχέδια συμφωνίας υπήρξε μια ωφέλεια για το δημόσιο της τάξης 105 εκατομμυρίων ευρώ και άνω. Δεύτερον, στη σύμβαση συμπεριλάβαμε το ότι θα υποχρεωθεί ο κατασκευαστής, υποχρεούται ο κατασκευαστής να παραδώσει δωρεάν μελέτες σε κρίσιμους οδικούς άξονες για το ελληνικό δημόσιο, προϋπολογιστικής αξίας 12,5 περίπου 12 εκατομμύρια 300.000 ευρώ. Αυτές οι μελέτες αφορούν τον οδικό άξονα Ριζόμυλος, Καλαμάτα, Πύλος, Μεθόνη και τον οδικό άξονα Καλό Νερό, Τσακώνα. Αυτές, με βάση αυτή τη συμφωνία που ψηφίστηκε από τη Βουλή των Ελλήνων, ο κατασκευαστής του αυτοκινητόδρομου θα τις παρεδώσει δωρεάν στο ελληνικό δημόσιο στο τέλος του 2016. Αυτό σημαίνει ότι θα υπάρχουν και αυτές τις περιοχές όριμες μελέτες, τις οποίες εμείς θα πρέπει μετά ως Υπουργείο να φροντίσουμε να εντάξουμε σε χρηματοδοτικό πρόγραμμα για την εκτέλεση των έργων αυτών. Σε σχέση με τα ανακουφιστικά μέτρα για τους πολίτες. Πρώτον, όπως είπα και πριν, θα υπάρξει αναλογικό σύστημα χρέους. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι οι πολίτες, αφού ολοκληρωθεί η μελέτη για την κατάσταση του ελληνικού, του αναλογικού συστήματος και το ελληνικό δημόσιο την εγκρίνει, δεν θα κινούνται πια διαμέσου με τοπικό σταθμό διαδίων, αλλά θα χρεώνονται ανάλογα με τα χιλιόμετρα που διανύουν. Ο Μωρέας θα είναι ο πρώτος αυτοκινητόδρομος στον οποίο θα εφαρμοστεί αναλογικό σύστημα διαδίων σε όλο το μήκος και σε όλη τη διαδρομή. Δεύτερον, ανάλογα με τον αριθμό διελεύσεων για κάθε πολίτη, θα υπάρχει ένα ισχυρό εκπτωτικό πακέτο μέσα στην οικονομική εποχή που ζούμε και στην αδυναμία των συμπολιτών μας. Την οικονομική, θεωρούμε ότι το να υπάρξουν μεγάλες μειώσεις που γίνονται δραστικές για τους εργαζόμενους πολίτες που μετακινούνται καθημερινά χρησιμοποιώντας τον αυτοκινητόδρομο είναι κάτι ιδιαίτερα σημαντικό. Έτσι, καταφέραμε για τους πολύ συχνά χρησιμοποιούντες τον αυτοκινητόδρομο, για αυτούς που μετακινούνται δηλαδή σχεδόν καθημερινά για την εργασία τους, να υπάρχουν εκπτώσεις που αγγίζουν το 70% σε σχέση με τις σημερινές τιμές των διοδίων. Τρίτον, ειδική μέρη να λάβαμε για ευαίσθητες κοινωνικές ομάδες, όπως τα ΑΜΕΑ, τα άτομα με αναπηρία, των οποίων η διέλευση από τους σταθμούς των διοδίων θα είναι δωρεάν. Τέταρτον, υπάρχει μια ειδική πολιτική για τους Δήμους που φιλοξενούν σήμερα με τοπικούς σταθμούς διοδίων. Όταν λοιπόν στα όρια καλλικρατικού Δήμου υπάρχουν τοπικά διόδια, και θα έχετε κι εσείς φαντάζομαι γιατί το κομμάτι Ηλέφρο Σπάρτη προβλέπει την κατάσταση διοδίων, και οι κάτοικοι κάποιων περιοχών δεν εξυπηρετούνται από παράπλευρα δίκτυα, δεν υπάρχουν δηλαδή παράπλευρα δίκτυα ικανά να απορροφήσουν την κυκλοφορία, τότε θα υπάρχει ή μηδενισμός για αυτούς με ειδική κάρτα ή ένα πακέτο αναλογικής χρέωσης, δηλαδή ανάλογα με τα χιλιόμετρα που κάνουν, για να πάνε στις δουλειές τους είτε στις ιδιοκτησίες τους για να μπορούν να εξυπηρετούνται στις καθημερινές τους μετακινήσεις. Και τέλος, τα διόδια του Μωρέα θα παραμένουν ανοιχτά την ημέρα των εθνικών και αυτοδιοικητικών εκλογών, ώστε οι ψηφοφόροι, οι πολίτες που μετακινούνται για να ψηφίσουν, να έχουν την άνεση να μετακινούνται χωρίς να σκέφτονται το κόστος της οικονομικής επιβάρησης, τουλάχιστον σε σχέση με τα διόδια και τα τέλη που πρέπει να πληρώσουν. Με βάση την διαπραγμάτευση που υπήρξε όλο το καλοκαίρι και ολοκληρώθηκε τώρα, ανάμεσα στην πολιτική ηγεσία του Υπουργείου και τους παραχωρησούχους και τους κατασκευαστές του αυτοκινητοδρόμου, και με βάση τα αποτελέσματά της, τη συμφωνία που ψηφίστηκε στη Βουλή, θεωρούμε ότι μπορούμε να είμαστε τουλάχιστον ως Υπουργείο απόλυτα ικανοποιημένοι σε σχέση με τον νόμο που φέραμε και τον τρόπο με τον οποίο αντέδρασε θετικά δηλαδή η Βουλή των Ελλήνων απέναντι σε αυτόν. Το χρονοδιάγραμμα παράδοσης του έργου, όπως είπαν και πριν οι δύο αντιπεριφερειάρχες, για το Λεύκο Σπάρτη είναι ο Απρίλιος, καταληκτική ημερομηνία το τέλος Απριλίου του 2016. Αυτό σημαίνει ότι πολύ σύντομα θα παραδοθεί ένα κρίσιμο κομμάτι που ευνοεί πάρα πολύ τις ενδοπεριφερειακές μετακινήσεις, αλλά και ταυτόχρονα μειώνει δραματικά το χρόνο του Αθήνα Σπάρτη. Επιπλέον, θα έχουμε
σε σχέση με την αρχική μελέτη και τη σύμβαση παραχώρηση στην αρχική, ένα επιπλέον έργο που αφορά τον κόμβο στα Φουντέικ. Αίτημα τη τοπική κοινωνία, το οποίο μα μεταφέρθηκε και από τοπικού φορεί και από τον βουλευτή τον κύριο Αραχοβίτη, από την πρώτη στιγμή που αρχίσαμε να συζητάμε και να ξαναζεσταίνουμε τη συζήτηση για τον αυτοκινητόδρομο. Το θεωρούμε και εμείς αναγκαίο. Έτσι λοιπόν, στα έργα τα οποία θα ξεκινήσουν εντός του Ιανουαρίου για την ολοκλήρωση του Λεύκος Πάρτη, περιλαμβάνεται και ο κόμβος του Φουντέικ. Νομίζω ότι θα είμαστε σε κανονικές συνθήκες συνεπείς απέναντι στους χρόνους παράδοσης, γιατί γνωρίζουμε πολύ καλά και μας τέθηκε άλλωστε και στη συνάντηση ότι θα είναι το κρίσιμο πριν το Πάσχα ή τουλάχιστον πριν το καλοκαίρι, που είναι μια κρίσιμη τουριστική περίοδος η χρονιά που μας έρχεται, να μπορεί να υπάρξει αυτή η εξυπηρέτηση που παρέχει το κομμάτι Λεύκος Πάρτη σε όλους όσους επιλέγουν ως προορισμό τους τη Λακωνία. Ταυτόχρονα με το μεγάλο θέμα του αυτοκινητόδρομου, δεν ξεχνάμε και τα ειδικά και τοπικά προβλήματα του νομού της Λακωνίας και της περιοχής. Δεν ξεχάσαμε τις φυσικές καταστροφές του καλοκαιριού, που υπήρξαν κυρίως εξαιτίας των πυρκαγιών των Δήμων της Μονεβασιάς, και θα είμαστε συνεπείς και στις συνεδρεύσεις και υποχρεώσεις που αναλάβαμε. Ήδη ανάμεσα στην Περιφερειακή Ενότητα και στο Δήμο της Μονεβασιάς υπήρξε μια εσωτερική κατανομή των κονδυλίων που προορίζονται από τη Γενική Γραμματεία Υποδομών να δοθούν για τα άμεσα και κατοπίκοντα έργα που υπάρχουν. Αυτά είναι δύο διαφορετικά έργα. Είναι τα έργα οδοποιίας που πρέπει να γίνουν από καταστάσεις σε κρίσιμα σημεία του οδικού δικτύου του νομού και της πληγής της περιοχής. Και δεύτερο κομμάτι αφορά τα έργα τα αντιπλημμυρικά και τα αντικατολισθητικά, πρόληψης κατολισθήσεων, τα οποία αφορούν ένα εξίσου σημαντικό κομμάτι και τα οποία και τα δύο αυτά θα τα εκτελέσει η Περιφερειακή Ενότητα και ο Δήμος Μονεβασιάς και εμείς θα τα χρηματοδοτήσουμε σε πρώτη φάση με ένα ποσό της τάξης του 1.500.000 ευρώ, το οποίο την επόμενη εβδομάδα θα είναι διαθέσιμο τόσο για την Περιφερειακή Ενότητα όσο για τον Δήμο, ώστε να αποχωρήσουν τις αναθέσεις και τις δημοπρατήσεις αυτών των έργων που χρήζουν, που έχει άμεση ανάγκη η πληγή σαν περιοχή. Η παρουσία του Δημάρχου της Πάρτης υποδηλώνει τη διάθεσή μας να συνεργαστούμε σε όλα τα επίπεδα με την αυτοδιοίκηση. Τέθηκαν από την πλευρά του Δημάρχου και ζητήματα που αφορούν τις υποδομές του Δήμου του, τα οποία είμαστε θετικοί και στο πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων το 2016, παρά όπως γνωρίζετε τα πολύ σφιχτά οικονομικά μεγέθη του, θα είμαστε σε θέση, πιστεύω, να αντιμετωπίσουμε θετικά και σημαντικά αιτήματα των τοπικών κοινωνιών, πάντα σε πρώτη προτεραιότητα οι φυσικές καταστροφές. Δεν πρέπει όμως να ξεχνάμε και τη συντήρηση των υπαρχουσών υποδομών. Και υπάρχουν υποδομές, ειδικά στα κομμάτια που οι Δήμοι έχουν στην αρμοδιότητά του συντήρηση εθνικών οδών, παλαιών εθνικών οδών, στις οποίες παρέλαβαν χωρίς να υπάρχουν και οι περιφέρειες των ίδιων, χωρίς να υπάρχουν διαθέσιμοι πόροι και χωρίς να μεταφερθούν πόροι, η Γενική Γραμματεία Υποδομών θα είναι αρρωγός διαμέσου των χρηματοδοτήσεων ή των κονδυλίων που θα μπορέσει τουλάχιστον να βοηθήσει σε αυτή την κατεύθυνση. Σαν εισαγωγική ομιλία, αυτά θα ήθελα να πω και οτιδήποτε ερώτηση υπάρχει από την πλευρά, θα σας ευχαρίσω να την απαντήσουμε, αφού βεβαίως ο κύριος Αραχοβίτης κλείσει την δικιά μας σημερινή παρουσίαση. Καταρχήν να σας ευχαριστήσουμε για την παρουσία σας εδώ σήμερα, να έχουμε μαζί μας και να διευκρινίσουμε ζητήματα με τον Γενικό Γραμματέα του Υπουργείου. Να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ την κυρία την Περιφερειάρχη και τον κύριο την Περιφερειάρχη, όπως και τον Δήμαρχο Σπάρτης, για τη συζήτηση που είχαμε μέχρι τώρα. Συζητήσαμε αρκετά ζητήματα πέρα από αυτά που σας ανέφερε ο κύριος Γενικός. Ζητήματα που έχουν να κάνουν με την εύρυθμη λειτουργία της περιφερειακής αυτοδιοίκησης και της πρώτου βαθμού αυτοδιοίκησης του Δήμου Σπάρτης. Είναι γεγονός ότι στην τελευταία μας συνάντηση εδώ για το θέμα του δρόμου, να θυμίσουμε ότι τότε ήταν το Υπουργείο Οικονομίας και Ανάπτυξης, υπαγόταν το σημερινό αυτόνομο Υπουργείο Μεταφορών, Υποδομών και Δικτύων. Είχαμε κινήσει τις διαδικασίες έτσι ώστε ο δρόμος να μπορούσε να παραδοθεί στην κυκλοφορία αρχές καλοκαιριού. Βέβαια, το ελεγκτικό συνέδριο έβγαλε την απόφασή του τον Ιούλιο, οπότε από εκεί και πέρα στην ουσία ξεκίνησε η διαπραγμάτευση που θα θέλαμε να έχει γίνει νωρίτερα. Αυτός ήταν ο βασικός λόγος καθυστέρησης. Βέβαια, αυτή η καθυστέρηση άξιζε τελικά τον κόπο, γιατί σύμφωνα με την έκθεση του Γενικού Λογιστηρίου του Κράτους που υπάγεται
σαν παράρτημα στο νόμο που ψηφίσαμε, όποιος ανατρέξει αυτή, θα δει ότι το όφελος που περιγράφεται εκεί είναι 106,6 εκατομμύρια, όπως ανέφερε ο Γενικός, πέραν των όλων των άλλων ωφελιών που υπάρχουν πρόσθετες και προέκυψαν από τη διαπραγμάτευση της σύμβασης. Μία βασική, εγώ θα σταθώ σε μία βασική παράμετρο, όπου προβλέπεται real-time έλεγχος των διοδίων, των διελεύσεων των διοδίων, το οποίο πρακτικά σημαίνει ότι τα 330 εκατομμύρια που προβλέπεται για τη μειωμένη κίνηση από την αρχική μελέτη στον παραχωρησιούχο θα εξεταστούν βάσει πραγματικών στοιχείων διελεύσεων. Το οποίο σημαίνει ότι αυτά τα 330 εκατομμύρια, οι διελεύσεις, οι πραγματικές διελεύσεις και όχι αυτές που έβγαζε το μοντέλο, είναι μεγαλύτερες από αυτές που είχαν υπολογιστεί, δεν πρόκειται να πάρει κανένα ευρώ παραπάνω από τα ούτε καν τα 430 δηλαδή που προβλέπονται. Δεν πρόκειται να πάρει τα 330. Από εκεί και πέρα σημαντικό ήταν, καταλήγουμε, φτάνουμε στο τέλος στη χρηματοδότηση των προβλημάτων που δημιουργήθηκαν, που έμειναν πίσω από τη φωτιά του καλοκαιριού στη Νεάπολη, στο Δήμο Μονεμβασιάς. Το κονδύλι, όπως σας είπε ο Γενικός, φτάνει στο 1,5 εκατομμύριο, καλύπτει το κομμάτι των κατολιστήσεων και της αποκατάστασης αυτού του επίπεδου και το δεύτερο κομμάτι, την οδοποιία, η οποία υπέστη ζημιές κατά εκείνη την περίοδο. Παράλληλα το κυβερνητικό έργο προχωράει, έχουμε και άλλα ζητήματα σήμερα, είμαστε πολύ κοντά στη λύση του προβλήματος του εργοσίμου και το αναφέρω σήμερα γιατί είναι ένα πρόβλημα που απασχολεί αυτή την περίοδο τους καλλιεργητές, τόσο τους ελαιοκαλλιεργητές αγρότες όσο και τους παραγωγούς πορτοκαλιού. Και αφορά τους μετανάστες οι οποίοι είναι εδώ χωρίς χαρτιά, μετανάστες τρίτων χωρών, οι οποίοι δεν έχουν νομιμοποιητικά έγγραφα παραμονή στη χώρα, φτάνουμε μετά από πάρα πολλά χρόνια, φτάνουμε στη λύση του. Έτσι ο αγρότης θα μπορεί να είναι σύνομος για την απασχόλησή του, του εργάτη, αφετέρου θα μπορεί να περνάει τα έξοδά του με εργόσιμο στα βιβλία εσόδων εξόδου του, και κατά τρίτον, πραγματικά ο μετανάστης ωφελείται ότι δεν θα είναι ένας άνθρωπος φάντασμα, ένας υπαρκτός ανύπαρκτος άνθρωπος, αλλά θα καταφέρει να έχει στα χέρια του νομιμοποιητικό έγγραφο και διασφάλιση του τρόπου πληρωμής του. Αυτά βέβαια είναι ένα άλλο κομμάτι, σας το αναφέρω μόνο επειδή βρίσκεται η διαδικασία σε εξέλιξη αυτές τις ημέρες και είμαστε στη διάθεσή σας για οτιδήποτε διευκρινιστικές ερωτήσεις. Σας ευχαριστούμε λοιπόν.